Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω από την αυλή μου, από τον κήπο μου σήμερα, αλλά θα συνεχίσω στην κουζίνα μου. Θα φτιάξουμε, Μιχάλη μου, πασχαλινή γουλούρα. Είναι το λαμπροκούλουρο, εξαιρετικό. Να το έχετε στο τραπέζι σας το Πάσχα. Έχετε μόνον του. Μόνον του, με το αυγό που έχει πάνω, διότι θα βάλω και αυγά κόκκινα πάνω, με νουτέλα, με φυστικό βούτυρο, με μαρμελάδες. Έχουμε πάρα πολλά βίντεο με μαρμελάδες. Μυρωδάτων, αφράτων, πάντως αξίζει τον κόπο, φίλες μου και φίλοι μου, να το δοκιμάσετε έστω και μία φορά. Και θα το κάνετε, σας το εγγυούμε, κάθε χρόνο. Είναι σαν τσουρέκι. Αλλά είναι κουλούρι. Έχουμε και τα τσουρέκια μας, μπορείτε να τα δείτε πώς τα φτιάχνουμε. Φλαούνες, τσουρέκια, πασκές, ό,τι θέλετε από την Ελίζα, φίλες και φίλοι. Δεν χάνετε το χρόνο σας. Και συνεχώς προσθέτουμε και άλλα παρασκευάσματα. Πάμε. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας. Εδώ έχω 500 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα, το δυνατό, χωρίς διογκωτικό μέσα. Αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αλεύρι για τσουρέκια, ειδικό για τσουρέκια. Και εκείνο είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ όμως να χρησιμοποιήσω τη φαρίνα μου. Επίσης θέλω 3 κουταλιές ανακοινισμένων έτοιμων προζύμι, όλα σε θερμοκρασία δωματίου. Εκτός που το χλιαρό τσάι και το χλιαρό γάλα. Θέλω 3 κουταλιές, 125 γραμμάρια προζύμι ανακοινισμένων έτοιμων για να μπει στη ζύμη μου. 2 αυγουλάκια, σωστά. 2 κουταλιές βούτυρων γεμάτες, είναι 50 γραμμάρια. Θέλω τη ζαχαρίτσα εδώ, είναι 150 γραμμάρια, 3 τέταρτα του ποτηριού. Τσάι, χλιαρό, κανέλα, γαρίφαλα, γλυκάνισο, 50 ml και γάλα μπλήρης χλιαρών, έχω εδώ 100 ml. Θα βάλω και μαγιά, φίλες μου, για έξτρα ασφάλεια. Είναι ένα κουταλάκι 3-4 γραμμάρια. Ένα φακελάκι μαστίχα, ένα φακελάκι μέχλεπι, λίγο αλατάκι για να δω και γεύση, ζιζίμπρι, να βάλω μισό κουταλάκι ζιζίμπρι, 2-3 γραμμάρια. Και εδώ, φίλες μου, είναι ξύσμα από περγαμόντο. Που κάναμε το γλυκό το γλυκό, και φύλαξης. ναι, το βάζουμε κάπου να στεγνώσει και χρησιμοποιώ, γι' αυτό σας τα λέω άλλες φορές, ότι το ξύσμα που κάναμε το γλυκό, ως κομιδείς του να δεις τη μυρωδιά, θα χρησιμοποιηθεί, δαμε, μία κουταλιά. Αν δεν έχουν τα τσάια που είπες, γιατί να μην, έχει φακελάκια. Ναι, αν δεν τα έχουν και να μπορούν να βάλουν το τσάι. Όχι, οι μυρωδιές τούτες είναι γαρίφαλα, γλυκάνισο, κανέλα. Αν τα έχουν τα δύο, θα βάλουν από τα δύο. Ας πειραματιστούν και εκείνες, Μιχάλη μου, όπως θέλει ο καθένας. Φίλες μου, αν δεν έχετε ξύσμα, περγαμόντο ή και πορτοκάλι γάμνη, αν δεν έχετε, θα τρίψετε φλούδα πορτοκαλιού. Και θα βάλετε τη φλούδα πορτοκαλιού. Μια κουταλιά. Μια κουταλιά. Με κολλήσετε αν δεν έχετε τούτο το αρωματικό. Τα άλλα υλικά μας, τούτο το αλευράκι θέλουμε το έξτρα αν χρειαστούμε στη ζύμη μας. Έναν αυγό για να το αλείψω από πάνω, το λαμπροκούλουρο μου. Λίγη ζαχαρίτσα, έχω μια κουταλιά εδώ, 20 γραμμάρια περίπου. Και θα το πασπαλίσω, όπως έχω πει, με ζαχαρίτσα, λίγο μια κουταλιά σουσάμι και είναι το μαύρο σύσαμο. Θέλουμε και αυγά που να διακοσμήσουμε. Δείχνω πως τα βάφω με φυσικό τρόπο, τούτα τα έχω βάψει με φύκια. Τα μπισκότα αυτά είναι τα καρυδάκια μας, φίλες μου, εξαιρετικά. Ναι, εν τω μεταξύ και τούτο, Μιχάλη, εγώ το έχω φτιάξει και ψήσει στο φούρνο. Είναι πασχαλινό, ωραίο. Ναι, είναι πασχαλινό. Και με μπόλικο αλάτι. Μπόλικο αλάτι και διατηρούνται χρόνια. Μπορεί να τα έχει και 4 και 5 χρόνια. Και είναι η ζύμη της Σαρακοστής. Τούτα είναι τα όμορφα τα καρυδάκια φούρνου που κάνω εγώ, εξαιρετικά. Αν προλάβουμε να τα δείξουμε. Δε τι ωραία, εξαιρετικά. Ενιστήσιμα ή για μετά το Πάσχα. Την ποδίτσα μας, πανίκια πάντα πάνω, να μην πέφτουν μέσα στα φαγιά. Και πάμε. Τι θα βάλουμε πρώτο? Βάλουμε την μαγιά μας. Άρα ρίχνεις τη μαγιά στο αλεύρι. Αφού είναι μπροστά μου τούτα, να μπούσουν τα αρωματικά. Τούτα τώρα. Ένα φύο, είναι μαστίχα, ένα φακελάκι, τούτο είναι το μέχλεπι. Άλλο φακελάκι, να μπει λίγο ζιζίμπρι, είναι ζιζίμπρι ginger. Θα μπει και το άρωμα αποξηραμένων τρίμα περγαμόντο. Μια κουταλιά. Γεμάτο κουταλάκι, μεγάλο κουταλάκι. Ναι, θέλει το. Τη ζάχαρη να τη βάλεις τώρα ή μετά? Ναι, θα βάλουμε και τη ζαχαρίτσα. Πάει και η ζαχαρίτσα.
ανακατώνονται όλα μαζί. Και το αλάτι είναι να βάλω στην ακριά. Ένα-δυο γραμμάρια το πολύ. Ναι, μια μπρεζούλα. Μια μπρεζούλα, αλατάκι. Πάει και τούτο. Άντε φίλοι μου, δείτε τι ωραίο μπροζίμι φίλες μου. Δείτε, έτσι πρέπει να είναι. Με τις τρυπούλες, άφρις ενεκτές. 3 μεγάλες κουταλιές. Μεγάλες κουταλιές. Να μπει το μισό, γιατί έχω το ζυγισμένο. Κατ' ακρίβεια τούτο κάνει για 1 κιλό αλεύρι. Είναι 250 γραμμάρια. Ναι, έχω το ζυγισμένο. Και να πιάσουμε το μισό. Είναι πάντα τα γουλάκια μου. Άρα προσθέτεις και τα αυγά. Πάει και το βούτυρο. Πάει και το βουτυράκι, να κατεύχω λίγο το προζυμούι μου με το βούτυρο και με τα γουλάκια μας. Να έρθει και το τσάι τώρα. Και γίνεται έναν αρωματικό, ωραίο γουλούρι φίλες μου. Μα τρώει στο μόνο του. Πάει και το τσάι να μου δω και τα αρωματικά μου που θέλω. Τα 50 να πάσει του τσαϊού μου, γιατί θέλω να πάρει τα αρώματα που τα κάνει λογαρίφαλα και το γλυκάνισο. Τούτα τα πασχαλινά ως συνήθως φίλες μου εντούν τα αρώματα που βάλουμε. Φυσικά είναι και θέμα γούστου. Ναι. Αν γουστάρει κάποιον άλλον αρωματικό. Βέβαια. Έχουμε τα καρπασίτικα, εξαιρετικά, τα γαλένα, πουλούρια που μπορείτε πασχαλινά να τα κάνετε. Έχω αρκετά. Αναζητήστε το στο Google ή στο YouTube με το όνομα του. Δοκιμάστε έτσι 2-3 ονόματα αν δεν σας βγει αμέσως, γιατί μπορεί να το γράψαμε λίγο διαφορετικά. Και στο τέλος από την Ελίζα. Σίγουρη επιτυχία φίλες και φίλοι. Άτε. Πάμε και με το γάλα μας. Λίγο το γάλα. Μπορεί να μην το πάρει όλο ή να το πάρει. Να δούμε, Μιχαλή, διότι εξαρτάται και από τα αυγά μου. Αν ήταν λίγο πιο μεγάλα, λίγο πιο μικρά ακριβώς. Δείτε για φλαούνες με όλες τις πληροφορίες για να έχετε επιτυχία. Και τώρα έχουμε έτοιμες τις φλαούνες που γίνονται αυθημερών. Που τα πέρσι που τις έκαναμε μετά το Πάσχα θα τις βάλουμε και εδώ, πρέπει να τις βάλουμε. Θα μπει μαγειρίτσα με το δικό μου τρόπο. Και είναι και υπέροχη. Με το ταβάν του Μενίκου, εξαιρετικός. Άλλων υπέροχων φαγητών. Κάμνεις μπράτσα με το ζυμάρι. Δεν θέλεις βαράκια. Όχι. Θα βάλουμε ένα άλλο γάλα. Έμεινε σχεδόν 50 ml Λίζα. Εντάξει Λίζα, τελειώσαμε. Είδες την ωραία που ζυμώνεται μες στη σκάφη. Με τώρα η γιαγιά μου ήταν να μου βάλει έτσι. Η γιαγιά σου και ο παπάς σου. Θέλω να πει μπράβο ρε Λίζα. Είχαν κανένια. Πώς δεν θα τρώησα. Όταν ήσουν μικρή που δεν τρώες πολύ φαΐ, ήταν η έννοια σου στα διαβάσματα και βαρκέσουν να διακόψεις να φάεις. Έπινα γάλα και φρούτα που ήταν ευκολία. Τελικά από ό,τι είδα έβαλες μόνο 55 ml γάλα. Τέλειωσε. Έγινε η ζύμη μας. Τώρα θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Ναι, θα το αφήσουμε κανένα 20 λεπτό, 10 λεπτό, 4 να ξεκουραστεί. Άρα, και θα το δίνεις. Και θα το σκεπάσουμε και θα αφήσουμε τα με. Βέβαια, να ξεκουραστούμε και εμείς φίλες μου και να συνεχίσουμε που τον χρειάζεται. Να βάλουμε και την πετσετούλα μας, την πασχαλινή, να βράζει κάπως, διότι έχει και προζύμι μέσα. Διάλειμμα. Να φάμε ένα μπισκοτάκι καρυδάκι. Πήρα ένα που φαίνεται ότι είναι σαν σοκολάτα, τι είναι, δεν ξέρω, μαρμελάδα. Συνεχίζουμε Λίζα. Συνεχίζουμε. Μετά από 15 λεπτά περίπου. 15-20 λεπτά. Δεν να το αφήκουμε να μπήδαμε, να φουσκώσει να μην. Απλώς αφήνουμε το να ξεκουραστεί. Μα φουσκώσει και πολλά θα βγαίνει. Θα βγαίνει, ακριβώς, να ανοίξει, να έχουμε πρόβλημα. Θέλω πιο ίσα κομμάτια. Να τα ζυγίσεις. Νομίζω ότι θα τα ζυγίσω, εσύ μπορεί να τα ζυγίσεις. Και ας το ένα μες στο ένα σου χέρι και το άλλο μες στο άλλο να δούμε ποιο είναι το πιο δυνατό χέρι. Ναι, μάντζουμε ζυγαριά ρε μάνα. Τα βρεγουανί, βλέπεις το. Πρέπει να είναι ίδιο το παχός για να μας έρθει η κουλτούρα ωραία. Ομοιόμορφη. Κάνουμε ένα φίλες μου. Αν είσαστε κοντά, έτσι μυρωδιά μπουδιά, με τα αρωματικά που βάλα μέσα φίλες μου, είναι μια εξαιρετική ζύμη. Και θα γίνει έναν υπέροχο κουλούρι. Λαμπροκούλουρο. Λαμπροκούλουρο. Για το Πάσχα. Κουλούρα για το Πάσχα. Και τα μωρά έχω ήδη καμωμένη. Πάντα οι συνταγές φίλες μου ξαναγίνονται. Θέλεις να φτιάξεις κάτι, αναζήτησε το στην Ελίζα και θα έχεις σίγουρη επιτυχία. Πρέπει να έχουν το ίδιο μήκος και το ίδιο πάχος και την ίδια διάμετρο περίπου. Ενώνεις τα στη μια άκρια, για να δω να που κάνεις. Όπως τον κλώστρο. Πλεξούδα δηλαδή. Είναι μπλεξούδα, η μπλεξούδα με 3. Εγώ εγκλώστρο. Πλεξούδα με 2. Και αυτό το πράγμα θα γίνει η κουλούρα μας.
Σκεφτόμουν να την βάλω εδώ. Φίλες και φίλοι μου, θα τη λαδώσουμε πρώτα παντού και σε τούτες χαραματιές και στα τυχώματα παντού και μετά βάλουμε τη ζύμη μας μέσα. Το σκεύος αυτό είναι βοηθητικό. Τώρα θα προσθέσεις αυγά, βαμμένα. Να βάλουμε μύτη του αυγού όμως, Μιχάλη. Ωραία. Και ένα ποσί. Νομίζω 2 αυγουλάκια είναι αρκετά. Η Ελίζα θέλει να βάλει 4 αυγά. Η προηγούμενη ήταν με 2 αυγά. Πιέστα, πρέπει να είμαστε προσεκτικές. Να μην τα σπάσουμε τα αυγά. Λίγο μπράβο έτσι με 2 δάχτυλα να κάτσει καλά. Πολλά καλά. Βίδωσα το. Κάμε φυτεύματα. Ακριβώς έτσι. Μια σαδουλιού μου, τον οντίατρο που κάνει φυτεύματα. Ο Αντώνης ο Μεγάλος. Τώρα φίλες μου, θα ανάψουμε το φούρνο, ανάψε το Μιχάλη. Σε πόσους? Στο 40 βαθμούς. Απλώς για να φουσκώσει το ζύμη μας. Ναι, ή μπορούμε να την αφήσουμε έξω και να περιμένουμε. Αλλά για να επιταχύνουμε το φούσκωμα της ζύμης θα ανάψουμε το φούρνο στους 40 βαθμούς και θα το σβήσουμε και θα το βάλουμε μέσα. Άναψα το φούρνο στους 50 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και όταν θα σβήσει η λαμπούλα που δείχνει ότι ζεσταίνεται ο φούρνος, θα σβήσω το φούρνο και θα αφήσω μόνο τη λάμπα του φούρνου αναμένη, έτσι να τον κρατάει λίγο χλιαρό για να βοηθήσει τη ζύμη μας να φουσκώσει γρήγορα. Να μην καθυστερούμε. Πήγαινε στους 50 βαθμούς, παίρνω στο 0 και γυρίζω το στη λάμπα μόνο. Τώρα αναβημώνω η λάμπα του φούρνου, γι' αυτό μπήκε και η πετσέτα μέσα, δεν θα ψηθεί, απλώς να φουσκώσει η ζύμη μας. Έρθω έξω. Πάμε την αποκάλυψη. Ναι. Εντάξει, έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι είναι. Άρα φίλοι και φίλες, δεν έχει σημασία ο χρόνος, ο οποίος εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Σημασία έχει να παρακολουθείτε τη ζύμη σας, να τη δείτε να φουσκώσει όπως αυτή. Έτσι. Τώρα ο φούρνος θερμαίνεται σε 170. Δεν είναι τα ωραία που φαίνεται. Μάλιστα, ωραία. Τώρα έχεις χτυπήσει έναν αυγό, οπότε αλήφεις την κουλούρα. Με αυγό, ολόκληρο το αυγουλάκι. Μοιάζει σαν τσουρέκι φίλες μου. Είναι μια κουλούρα. Έχει φουσκώσει καλά. Έχει φουσκώσει. Πρέπει να γίνει, να διπλασιαστεί. Μια γλυκιά κουλούρα δηλαδή. Μια γλυκιά πασχαλινή κουλούρα. Κάντε την, να σας αρέσει πάρα πολλά. Και όπως είπαμε, τρώγεται και μόνη της, τρώγεται και με μαρμελάδα και με βούτυρο και με νουτέλα. Και ό,τι άλλο θέλετε. Οπότε δοκιμάστε το. Είμαστε σίγουροι ότι θα σας αρέσει. Δώστε του ένα like να το έχετε, να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάξετε. Αν δεν έχετε τη φόρμα φίλες μου, δεν θα την βάλετε, θα κάνετε την κουλούρα και θα τη φουρνίσετε. Ωραία. Μην αγχωθείτε. Να πασπαλίσω με τη ζαχαρίτσα, αφού κάνουμε γλυκιά. Κρυσταλλική ζάχαρη, να τις βάλουμε. Μοιάζει πάρα πολλά με την επικάλυψη που κάνω και στα τσουρέκια μου. Τούτα είναι τα αυγά που βάψαμε με τα φύκια. Με τα φύκια. Εχτες. Όχι με ριζάρι. Τώρα βάλουμε το ριζάρι βάζει πολλά καλά. Πάρα πολλά καλά και έχουμε βίντεο για βάψιμο αυγών με ριζάρι και βίντεο αυγών με φύκια. Είναι ωραία που φουσκώσε. Θέλω να δούμε και το αποτέλεσμα φίλες και φίλοι μου. Και λίγο μαυρό κοκκόν. Και λίγο μαυρό κοκκόν. Να σπάσει τη μονοτονία, να δώσει χρώμα. Την ομορφιά. Ωραιότατα. Αυτό είναι φίλοι και φίλες. Πάμε για φούρνισμα λοιπόν. Ο φούρνος είναι έτοιμος. Θερμάθηκε. Μεσαία σκάλα. Πάει στη μέση του στους φούρνου. 170 και πάμε. Και σύντομα θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία όπως συμβαίνει και με το ξυλόφουρνο. Μετά από 10 λεπτά βλέπω ότι άρχισε να παίρνει χρώμα. Θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία τώρα στους 160 και βλέπουμε, θα το παρακολουθούμε. Επειδή έχει και το αυγό και τη ζάχαρη, δεν θέλουμε να κοκκινήσει πολύ. Στα 20 λεπτά φίλες και φίλοι πήρε αρκετό χρώμα και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150 τώρα. Συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 150, μυρίζει το σπίτι, κουλούρα πασχαλινή. Μετά από μισή ώρα έχει τελειώσει φίλες μου, κουλούρα η πασχαλινή. Έρθει να βγάλουμε φωτογραφία. Τι ωραία. Η υπέροχη κουλούρα σου, η πασχαλινή. Η Ελίζα στολίζει ακόμα.
Να την εσκάλουμε και με τη φόρμα. Μετά να κρυώσει και να την βάλουμε. Ωραιότατη πασχαλινή κουλούρα, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε την κι εσείς. Απολαύστε την όπως θέλετε. Μόνη της ή με μαρμελάδα, με βούτυρο, φυστικοβούτυρο, νουτέλαν ή ό,τι άλλον επιθυμείτε. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας. Προωθήστε το και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σχόλιά σας. Καλό Πάσχα σε όλους. Άντε φίλες και φίλοι μου, ξεφορμαρίστηκε η κουλούρα για το Πάσχα, το λαμπροκούλουρο, έτοιμο. Τούτη φορά όμως δεν θα το δοκιμάσει φίλες και φίλοι μου ο Μιχάλης. Το Πάσχα, μετά τον καλό λόγο. Να κόψουμε ένα κομμάτι, να κόψουμε ένα κομμάτι να το δούμε, είναι εξαιρετική, είναι όμορφη. Σιγά σιγά να την ξεφορμάρετε. Ή μπορείτε να την κάνετε στεφάνι χωρίς να την βάλετε μέσα σε φόρμα. Να βάλετε την αντικολλητική σας κόλλα στο ταψί. Να της δώσετε το σχήμα των στρογγυλών όπως έχω δείξει και να την υψίσετε. Ακόμα ζεστή. Δε τι ωραίο κόψει. Πράγματι είναι κέικ, αφού θα μπορεί να τη φάεις με τη μαρμελάδα, με την νουτέλα, με βούτυρο όπως θέλεις και μόνη της. Φίλες και φίλες.